Έλα πάμε. Μέλη. Έλα. Έλα μελάκι. Έλα αρκουδάκι μου. Έλα, έλα. Ναι, πολύ άσχημα. Μέσα στη Μεταμέλεια ήταν. Δεν την είδες πόσο εύκολα ξαναζήτησε δανεικά για την αγορά που είχε κάνει. Εσύ, πότε? Κάτσε εκεί. Στο πανεπιστήμιο. Έτρωγα όλα τα λεφτά του μήνα στην αρχή και μετά ζούσαμε ψωμί για δανεικά. Δεν μ' αφήνεις. Γιατί παιδιά μου νομίζεις εγώ έχω γίνει τώρα τόσο συνετός και οικονόμος? Βαριέμαι να κοιμηθώ, γιατί βαριέμαι να ξυπνήσω. Βαριέμαι να σκεφτώ τι όνειρο θα ζήσω. Βαριέμαι σου λέω, στο πα 10 φορές. Βαριέμαι δεν φταίω και πες ό,τι θες. Βαριέμαι αυτούς που βγάζουνε λόγους. Βαριέμαι κι αυτούς που γλύφουνε κόλους. Βαριέμαι την μπλέμπα, βαριέμαι το ψέμα. Δεν πλήρωσα πάλι και μου κόψαν το ρεύμα. Όπως και με το Μαδούρο που πήρε εμείς τώρα το αναδείξαμε. Εμένα μου το έστειλαν το πρωί και έπαθα πλάκα μου. Βαριέμαι να κοιμηθώ, γιατί βαριέμαι να ξυπνήσω. Βαριέμαι να σκεφτώ τι όνειρο θα ζήσω. Βαριέμαι σου λέω, στο πα 10 φορές. Βαριέμαι δεν φταίω και πες ό,τι θες. Βαριέμαι αυτούς που βγάζουνε λόγους. Βαριέμαι κι αυτούς που γλύφουνε κόλους. Βαριέμαι την μπλέμπα, βαριέμαι το ψέμα. Δεν πλήρωσα πάλι και μου κόψαν το ρεύμα. Όπως και με το Μαδούρο που πήρε εμείς τώρα το αναδείξαμε. Εμένα μου το έστειλαν το πρωί και έπαθα πλάκα μου. Για ταξίδι στη θάλασσα, να τις βάλουμε κουπιά στην κάσα, τι να κάνουμε? Να στέλνουμε σωσίλια αντί για στεφάνια? Όχι τα Παναγία. Έφερε λέπια η μάνα του. Περιμένει τώρα. Περιμένει. Περιμένει. Τη λιχουδιά της. Τη λιχουδίτσα της περιμένει. Τη λιχουδίτσα της. Τώρα θα έρθει σε μένα, δίπλα μου. Δίπλα μου θα έρθει τώρα. Λέτε μόνο λέτε. Λέτε μόνο λέτε. Θα πάρω φόρα, εμένα θα ακούσετε τώρα. Μονάχα λόγια και σταματήσανε τα ρολόγια. Μου λέτε, μόνη μου πηγαίνω, δεν κολλάω με κανένα. Όλο λέτε, τα έχετε όλοι χάμενα. Αυτά τα πιάτα μην τα σπάτε για μένα. Αυτός ο σκύλος είναι τόσο επικίνδυνος που τον φοβούνται ακόμη και οι τίγρεις. Παρουσιάζουμε το αλαμπάι, γνωστός και ως κεντρικός ασιατικός πειμενικός σκύλος. Μια ράτσα που είναι τόσο σκληρή όσο και πιστή. Προερχόμενο από την Κεντρική Ασία, το άλοθη εκτρέφεται εδώ και χιλιάδες χρόνια για να προστατεύει τα ζώα από θηρευτές όπως οι λύκοι ή ακόμα και οι μεγάλες γάτες. Αυτό δεν είναι απλώς ένα σκυλί. Είναι ένας ατρόμητος φύλακας. Με το τεράστιο μέγεθός τους, την ισχυρή τους κατασκευή και το βαθύ γάβγισμα, είναι μια τρομερή παρουσία.
Ένα πλήρως ανεπτυγμένο άλοθη μπορεί να ζυγίζει έως και 79 κιλά με ένα παχύ, πυκνό τρίχωμα που τα προστατεύει από τις δύσκολες καιρικές συνθήκες και τους τραυματισμούς. Αλλά δεν είναι μόνο το μέγεθός τους που τα καθιστά εξαιρετικούς προστάτες. Το άλοθη διαθέτει μια ήρεμη αλλά γεμάτη αυτοπεποίθηση συμπεριφορά. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts are never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. Wait for me to come home. Και απέναντι είναι η τουαλέτα. Ανοίγω την πόρτα και είναι απέναντι. Είναι σπίτι κανονικό, απλά εγώ είμαι στο δωμάτιο, αυτό εδώ. Είμαι πολύ ωραία. Καληνύχτα.